Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10. Κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας για σήμερα. Όπα, τι έγινε εδώ. 100 κάρτες γυρίσανε, μία θα κρατήσουμε φυσικά. Είναι μία στιγμή, λέει, που περιμένεις να δικαιωθείς. Είναι μία στιγμή που είναι η κρίση, η κάρτα της κρίσης, που αποφασίζει το σύμπαν για σένα, έτσι, και βγαίνει πάρα πολύ τελευταία, το έχω πει πολλές φορές, θα σου το πω εντάχει και σήμερα, ότι είναι μια τέτοια στιγμή αυτό το χρονικό διάστημα που διανύουμε όλο το Σεπτέμβρη, γι' αυτό και βγαίνουν έτσι οι ενέργειες και δεν πιάνει μόνο το Σεπτέμβρη, πιάνει αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Κάτι λοιπόν κρίνεται, παίρνονται οι τελικές αποφάσεις από το σύμπαν, τι θα γίνει, πώς θα γίνει, μία αφύπνιση γίνεται στην ουσία και σε εσάς και στο άτομο που σας ενδιαφέρει, γίνεται ένα εσωτερικό κάλεσμα ζωής, δηλαδή κάποιος πρέπει να πάρει αποφάσεις, και αυτές τις αποφάσεις τις στέλνει το υποσυνείδητό του στο συνειδητό του. Άρα λοιπόν είναι μια στιγμή που γίνονται αυτοαξιολογήσεις, τι θέλουμε, που πάμε, που βρισκόμαστε κτλ. Μάλιστα, ωραία ενέργεια, έτσι πρέπει να βγαίνει, είναι σωστό αυτό που βγαίνει τώρα. 4 ξύφοι, εδώ είστε πολλοί. 6 πεντάκτηνα, πρέπει κάποιος να διαλέξει και να πει την αλήθεια. Τα 4 ξύφη βλέπω εδώ πέρα ότι είστε γνωστοί για κάποιους, έχετε γνωριστεί, μπορεί να ξέρετε να είστε εσείς ζευγάρι και να το γνώρισες αυτόν τον άνθρωπο μέσα από να είναι ζευγάρι με ένα άλλο πρόσωπο το οποίο το γνωρίζεστε δηλαδή εδώ με λίγα λόγια. Παράδειγμα μπορεί να είναι της μακρινής σου φίλη ο σύντροφος. Να είσαστε και οι δύο παντρεμένοι, βασικά αυτό βγάζει σαν κατάσταση, ότι είστε και οι δύο παντρεμένοι, εξού και τα 4 ξύφη που έχει να κάνει και με το κάρμα που πληρώνετε και δεν μπορείτε να καταφέρετε να είστε μαζί. Γι' αυτό και η κρίση που θα κριθείτε και από την κοινωνία, από τον κόσμο δηλαδή. Μάλλον δεν μπορούσατε να είστε μαζί όλο αυτό το χρονικό διάστημα γι' αυτό το λόγο. Άρα δείχνει ότι συναντιόσασταν κρυφά, κάποιοι το καταλάβανε, κάποιοι δεν το καταλάβανε. Γενικά κάποια στιγμή δείχνει ότι μπορεί με κάποιον τρόπο να υπόθηκε και η αλήθεια ή να χρειάστηκε να κόψετε με απότομο σκληρό τρόπο την σχέση σας, γιατί έπρεπε να πείτε την αλήθεια και εκείνη τη στιγμή δεν μπορούσατε και τώρα είναι σαν να είναι τα πράγματα κάπως καλύτερα, σαν να ήρθε αυτή η ώρα να πάρετε αποφάσεις όλοι για να γίνετε 4 άτομα ευτυχισμένα και όχι δυστυχισμένα που βλέπω εγώ εδώ. Απογοητευμένο αυτό το άτομο, δεν ξέρει τι να κάνει, 5 ξύφη, προσπαθεί, νιώθει ότι προδίδει κάποιον φίλο του ίσως, εδώ δείχνει πραγματικά ότι είστε γνωστοί, τέλος πάντων. Νιώθει ότι πρέπει να έρθει σε μία σύγκρουση, αλλά προσπαθεί να σε προστατεύσει ίσως και εσένα. Βασικά του έχει δημιουργηθεί ένα πολύ έντονο στρες για αυτόν τον άνθρωπο. Και δείχνει εδώ ότι θα δεχτεί επιθετικότητα, το γνωρίζει, μπορεί να έχει γίνει κιόλας αυτό ήδη και γενικά φοβάται, αλλά τι κάνει, λέει ότι εγώ θα το παλέψω, ό,τι και να γίνει θα το φτάσω μέχρι το τέλος. Μπράβο, γιατί λέει ότι παρόλο ότι ήμασταν κρυφοί, μια σχέση κρυφή, παρόλα αυτά εμείς διασκεδάζαμε και μεταξύ μας δεν σκεφτήκαμε ποτέ τα χρήματα, δεν σκεφτήκαμε τίποτα άλλο παρά μόνο την χαρά, γιατί ένιωθα χαρά, είμαι σαν υπνοτισμένος, λέει, όταν σε βλέπω, δίπλα σου νιώθω μεγάλη ευτυχία που δεν τη νιώθω με τους άλλους, μάλιστα.
και θέλω, λέει, να είμαστε μαζί κάτω από μία ευλογία, άρα θέλει να αφήσει κάτι που έχει και να έρθει κοντά σου, αυτό το άτομο, και να παντρευτείτε εσείς οι δύο τώρα, να κάνετε έναν γάμο, όμως να είναι ευλογημένος και να τον θέλει η οικογένεια και η γύρω. Γι' αυτό τόσο καιρό δείχνει ότι ήταν αναποφάσιστος αυτός ο άνθρωπος. Και από την άλλη δείχνεις εσύ ότι, σαν βασίλισσα νερού που βγαίνεις, ότι περιμένεις να φανερωθούν όλα τώρα πια και να πάρει ο καθένας τη θέση που του αξίζει, γιατί λες ότι θυσιάστηκες εσύ εδώ και κάνεις υπομονή και μένεις για κάποιο χρονικό διάστημα α μόνη σου. Ο ερημίτης, βασίλισσα νερού εδώ και ο ερημίτης, δείχνει ότι τελικά έχεις κάνει εδόμηχο αγώνα για να βρεις την ψυχή σου, να δεις τι είναι όλο αυτό τελικά, γιατί μπορεί να ξεκινήσατε με περιπέτεια, όπως ξεκινούν συνήθως οι σχέσεις, αλλά είδατε ότι δεν είναι μόνο μία περιπέτεια, είναι κάτι πολύ περισσότερο και νιώθετε και ίσως και εσείς κάποιες ενοχές για όλα αυτά που περνάτε τώρα και δεν θέλετε, δηλαδή δεν θέλετε να είναι κάτι κρυφό, γι' αυτό ίσως απομακρυνθήκατε και οι δυο σας να πάρετε το χρόνο σας και να δείτε τι θα κάνετε με αυτή την περίπτωση. 3 πεντάκτηνα, ίσως απευθυνθήκατε σε κάποιο πνευματικό για να συνεργαστείτε μαζί του, για να δείτε αν υπάρχουν ικανότητες, αν υπάρχει τέλος πάντων η αιτία, αν υπάρχει ο τρόπος για να επιληθεί αυτή η ιστορία, γιατί λέτε ότι εγώ θέλω να μάθω, δεν μπορώ να αφήσω αυτόν τον άνθρωπο χωρίς να ξέρω. Και εδώ πέρα με κάποιον τρόπο και για κάποιο λόγο ο πνευματικός συμφωνεί μαζί σας και προσπαθείτε μαζί του να μαζέψετε ενέργεια, γιατί λέτε ότι ο στόχος μου είναι αυτός ο άνθρωπος και αυτόν τον άνθρωπο θέλω στη ζωή μου και παλεύετε όσο σκληρά μπορείτε. Βέβαια, κάποιες φορές, όπως είναι λογικό, σας πιάνει η ανασφάλεια, 8 ξύφη. Αυτές οι σκέψεις είναι σαν να λέτε ότι μήπως δεν πρέπει, ξέρεις, αυτό με τον κόσμο φυλακίζεστε τέλος πάντων, κάνετε αρνητικές σκέψεις, λέτε ότι εγώ θυσιάζομαι, αλλά έχετε και λίγο την νοοτροπία του θύματος εδώ, το παθαίνει αυτό η βασίλισσα του νερού και του αέρα, γιατί βγάζεις και τα ξύφη εδώ. Έχετε λοιπόν μια κατάσταση στο μυαλό σας σαν να έχετε παγιδευτεί και να μην μπορείτε να βρείτε λύσεις. Βέβαια εδώ με το πνευματικό δείχνει ότι βοηθιέστε και σας βοηθά να πάτε σε έναν δρόμο. Για να δούμε πού θα καταλήξει όλο αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι επιμένουν οι κάρτες ότι κάποιος σας είδε, φοβάστε με τους 9 ράβδους, μήπως σας είδανε, ίσως και ένα παιδί σας να σας είδε ή ένα παιδί αυτού του ανθρώπου. Και γενικά δείχνει ότι είστε σε μια κατάσταση ότι πρέπει να φανερωθεί πια και να μπουν όλα σε μια σειρά. Ακριβώς με τον ήλιο να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα και να γίνει έτσι ο δρόμος να ανοιχτεί και να πάει ο ένας κοντά στον άλλον. Εδώ κάτι λιοντάρια βλέπω, κάτι δίδυμους βλέπω, κάτι τοξότες βλέπω, κάτι χαμός γίνεται εδώ. Καρκίνους, παρθένους, χαμός. Εγώκερους, λοιπόν, και θέλετε λοιπόν να τα ξεκαθαρίσετε γιατί νιώθετε κάπως, όπως σας είπα, και τύψεις, γιατί λέτε ότι εγώ αυτόν τον άνθρωπο το γνωρίζω και από παιδική μου ηλικία, δηλαδή δείχνει ότι είχατε και στο παρελθόν κάτι εσείς και το είχατε σταματήσει. Μάλιστα, πόσες ιστορίες μου θυμίζει τώρα αυτό. Λοιπόν, τέλος πάντων, μόλις βγήκε αυτή η κάρτα, μπήκαν πολλά πράγματα στη θέση τους, στο μυαλό μου, γιατί λέω ποια ιστορία είναι αυτή. Τέλος πάντων, το θέμα είναι με τα 6 κύπελα, δείχνει ότι γνωριζόσασταν από παλιότερα, είχατε σταματήσει να βρίσκεστε, κάνατε τις ζωές σας, κάνατε κάτι γάμους εδώ, λέει, με άλλα πρόσωπα, ξανά συναντηθήκατε και τώρα δεν μπορείτε ο ένας χωρίς τον άλλον. Και πάντα όμως, όλο το χρονικό διάστημα που ήσασταν χώρια, υπήρχε αυτή η νοσταλγία που λέμε, βρε παιδί μου, ότι εγώ κοιτάζω το παρελθόν μου, σκέφτομαι, την σκέφτομαι, ξέρεις. Και θεωρείτε ότι αυτό που ζούσατε τότε ήταν η πιο αθώα στιγμή σας, η πιο καλή στιγμή σας και μαζί θέλετε να θεραπεύσετε και να απολαύσετε τέλος πάντων να
μπορέσει το σύμπαν να σας βοηθήσει να καταφέρετε να είστε μαζί. Με τον άσο των κυπέλων, δηλαδή πραγματικά εσείς έπρεπε να είστε μαζί. Με τον άσο των κυπέλων λοιπόν, επιτέλους αυτή η σχέση, αυτά τα συναισθήματα, αυτό που σου είπα πριν, να γίνει μια αφύπνιση και στους 2 και στους 4, όσοι και αν μπερδεύεστε τέλος πάντων εδώ πέρα, και να πάει ο καθένας εκεί που πρέπει να πάει, στην αληθινή αγάπη. Εδώ λοιπόν θέλει αυτός ο άνθρωπος, συνδέεστε τώρα πνευματικά και θέλει να κάνει μία πρόταση. Και με τους 8 ράβδους, από ό,τι βλέπω, πρέπει να διαλέξει ανάμεσα από σένα και ένα άλλο πρόσωπο, αυτό που λέγαμε πριν. Πρέπει να κάνει λοιπόν μία πρόταση, την πρόταση θα την κάνει και θα αγχωθείς, από ξαφνικά λοιπόν θα εμφανιστεί μπροστά σου με τα 8 κύπελα, γιατί πρέπει κάποια στιγμή να πάρει απόφαση. Αυτό το ότι δεν ξέρω πού να πάω και τα λοιπά, είναι μια απίστευτη ανισορροπία σε αυτόν, και η αλήθεια είναι ότι επειδή είναι πολύ συναισθηματικός άνθρωπος, δεν θέλει να πληγώσει και κάποιους, ειδικά την οικογένειά του κτλ. Αλλά από την άλλη βγαίνει ότι με τα 8 κύπελα ότι δεν μπορεί και αυτή την κατάσταση, γιατί λέει ψέματα στην κυρία που έχει δίπλα του, όπως και εσύ λες ψέματα στον κύριο που έχεις δίπλα σου. Γενικά προσπαθεί να μάθει και να βρει την αλήθεια του ή της, και λέει ότι κάποια στιγμή πρέπει να βρει την ισορροπία και το θάρρος να την παραδεχτεί αυτή την αλήθεια για να φύγει, να καταφέρει να φύγει από κάπου, γιατί λέει όλοι προδωνόμαστε εδώ πέρα, 10 ξύφοι, γιατί πρέπει να σταματήσουν αυτά τα ξύφη, πρέπει να σταματήσω εγώ να προδίδω τη γυναίκα μου, την φίλη μου, την αραγωνιαστικιά μου, δηλαδή νιώθει ενοχές. Απ' την άλλη νιώθει ενοχές και για σένα, γιατί και εσύ υποφέρεις. Δηλαδή, όντως είναι κάπως δύσκολα τα πράγματα, κάπως χαμός γίνεται εδώ. Τι ιστορία είναι αυτή? Την ξέρω εγώ αυτή την ιστορία, αλλά θέλω να σου πω ότι άστα να πάνε. Με το αστέρι εδώ δείχνει ότι έχετε ευχηθεί και οι δύο να καταφέρετε να είστε μαζί, έχετε ευχηθεί να βγουν όλα στην επιφάνεια, και αυτό γίνεται από τα μέσα Νοεμβρίου, δηλαδή δουλεύει αυτή η ιστορία εδώ. Καλύτερα θα σου πω προς τέλος Οκτώβρη και μετά, αλλά δείχνει ότι από τότε αυτός ο άνθρωπος βρίσκεται σε μια εγρήγορση, ψάχνει να βρει τι να κάνει, πώς να το κάνει, και με τους 3 ράβδους εδώ δείχνει ότι πρέπει να σκεφτεί το μέλλον ολονών, το δικό σου, το δικό του κτλ. Και να καταλάβετε, κάτσε περίμενε, όχι να καταλάβετε, έχετε καταλάβει, και εδώ πέρα με τα 4 ξύφη, ξαναλέω, που είναι και η κεντρική σας κάρτα, είναι μια κάρτα που πρέπει να ξεκουραστείτε όλοι το μυαλό σας, γιατί κοντεύει να καεί ολονών το μυαλό, να προστατευτείτε, να προστατεύσετε αυτή τη σχέση, αυτός θέλει να την προστατεύσει όπως και εσύ, και όπως σου είπα πριν με τα 5 ξύφη που έβγαλε, νιώθει έτοιμος να παλέψει, παρόλο το bullying και τον εκφοβισμό που γίνεται. Μπορεί κάποιος να τον φοβίζει αυτόν τον άνθρωπο, κάποιος να του δημιουργεί φοβίες, ανασφάλειες, να λέει άμα θα πας να πολεμήσεις για αυτήν τη γυναίκα παράδειγμα θα χάσεις, παράδειγμα, να μπορεί να κάνει κάποιες τέτοιες κουβέντες, και αυτό να το σταματούσε μέχρι τώρα, αλλά τώρα μας λέει ότι είναι αποφασισμένος, γιατί βλέπεις αυτή η συνεργασία σου είπα που κάνεις με το πνευματικό τον δίνει δύναμη αυτόν τον άνθρωπο. Δεν το καταλαβαίνεις εσύ, γιατί δεν είστε μαζί οι περισσότεροι. Για την αγάπη όμως, για τον άσο των κυπέλων και με τους 3 ράβδους δεν γίνεται να παρατείνεται αυτό εσαΐ, πρέπει να πάρει κάποιες αποφάσεις, και αυτός πρέπει να είναι αυτός, το αγόρι, ειδικά αν είναι και παρθένος στο ζώδιο. Τέλος πάντων, και λέει ότι ανακαλύπτει και αυτός και εσύ ότι τελικά εσείς πρέπει να είστε μαζί. Πρέπει να είστε μαζί, και αυτό μπορεί να βρεθήκατε τώρα τυχαία, ή να σας είδε κάπου τυχαία, ή να βρεθήκατε τώρα τελευταία τυχαία σε ένα χώρο που μπορεί να πήγατε να παραβρεθήκατε σε ένα γάμο, να βρεθήκατε σε βάφτιση που να έχει να κάνει με εκκλησιαστικό χώρο, μπορεί να βρεθήκατε σε ένα γλέντι επίσης, μια γιορτή, και εκεί να ξαναφούντωσε όλο αυτό, και τώρα να λέει αυτός ο άνθρωπος ότι εγώ πραγματικά πρέπει να πάρω αποφάσεις στη ζωή μου. Είπαμε, είναι και αυτό το χρονικό διάστημα των αποφάσεων. Καταλαβες?
Άρα λοιπόν εννοείται τώρα εδώ ότι πρέπει να ρωτήσουμε, να δούμε τι θα γίνει, γιατί πραγματικά είναι ένα άνοιγμα που είναι πολύ κοντά, μάλλον ούτε καν κοντά, είναι αποφασισμένο αυτό το άτομο να κάνει κάποιες κινήσεις, να δούμε αν θα έχουν αποτέλεσμα αυτές οι κινήσεις, αν μπορεί να μας εξηγήσει τι κινήσεις θα είναι αυτές. Πάμε λοιπόν να δούμε στα 5 ξύφη, μας λέει ότι θα παλέψει, θα συγκρουστεί με όποιον και ό,τι χρειαστεί, για να δούμε τι γίνεται εδώ. Το ένα του θέμα που είναι και λογικό είναι τα παιδιά. Άρα κάποιο παιδί ή παιδιά του δεν θέλει να είστε μαζί. Για να δούμε εδώ με τα 5 πεντάκτηνα, τον λένε αυτόν τον άνθρωπο ότι, πώς το λένε, ότι αν ασχοληθεί μαζί σου θα είναι μια κακή επιλογή, θα είναι μια επιλογή που θα τον απομονώσει και τα λοιπά. Βγαίνεις, ναι, εσύ βγαίνεις εδώ, τον έχουν κάνει τέτοιο bullying, ότι εσύ είσαι ένα άτομο που μπορεί να τον θες για τα λεφτά πεντάκτηνα και ότι πώς το λένε, ότι θα τον απομονώσεις, δεν θα τον αφήσεις να βλέπει τα παιδιά του και κάτι τέτοια, δηλαδή με όποιον έχει συζητήσει για σένα, κάπως έτσι τον έχουν μπερδέψει το κεφάλι. Αυτός λέει ότι θέλει να σε έχει μέσα στην κοινότητα, να κάνετε μια κοινότητα μεταξύ σας και να έχετε σταθερή σχέση και να είναι το λιμάνι σου. Αυτός, για να δούμε, αυτό σκέφτεται αυτός και είναι ερωτευμένος μαζί σου, αυτό μας λέει. Ειδικά όταν είναι μόνος του στον εργασιακό χώρο δεν σκέφτεται κάτι άλλο. Πάμε να δούμε σε σένα τι πέφτει. Σε σένα πέφτει ο πατέρας σου. Ίσως είχες κάποια ζητήματα από παιδική ηλικία με τον πατέρα σου. Γενικά δείχνει ότι μπορεί να πληρώνεις και το κάρμα του πατέρα σου. Πάμε να δούμε, μας λέει ότι βρεθήκατε και οι δύο με την κάρτα του ερημίτη για να δείτε τι θέλετε, πού πάτε. Και οι δύο χώρια είστε απελπισμένοι, θέλετε να είστε μαζί και ίσως και ο ένας και ο άλλος έχετε μόνο ένα άτομο να το συζητήσετε όλο αυτό που σας καταλαβαίνει, αλλά και λέτε επίσης ότι επηρεάζεστε πολύ και οικονομικά αν θα γίνει κάτι εδώ μεταξύ σας, άρα έχουμε δύο θέματα μέχρι τώρα. Όμως παρόλα αυτά είπαμε παλεύετε με το πνευματικό σας και δείχνει ότι όσο παλεύετε του δίνετε δύναμη αυτού του ανθρώπου για να πάρετε το δώρο με το χέρι του Θεού. Άκουσες τι είπα πριν, έτσι. Παλεύετε σε έναν εκκλησιαστικό χώρο και μου βγάζει επάνω θα πάρετε, αν παλέψετε, του δίνετε δύναμη και θα πάρετε δώρο με το χέρι του Θεού. Άρα μερικές φορές εδώ λέει, όχι μερικές φορές, σας πιάνει η ανασφάλειά σας αν θα πετύχει όλο αυτό, γιατί λέτε μήπως είναι οι προσδοκίες μου, μήπως βρε παιδί μου το θέλω κάτι πάρα πολύ και είναι η δική μου σκέψη, μήπως μόνο εγώ το περιμένω. Και εκεί σας πιάνει αυτού του είδους η ανασφάλεια που έλεγα πριν. Απ' την άλλη φοβάστε μήπως σας είδανε, μήπως μαθεύτηκε, για κάποιους μπορεί να έχει συμβεί ήδη αυτό και να έχετε λίγο ενοχές για τα παιδιά περισσότερο. Για να δούμε εδώ με τους 9 ράβδους. Ναι, βλέπετε, είναι σαν να νιώθετε ότι πάτε και να κλέψετε την ευτυχία ενός ανθρώπου, αλλά τώρα πρόσεξε, γι' αυτό τώρα είναι ιδιαίτερο αυτό που θα πω, πρέπει λίγο ο άλλος να το ζει για να με καταλάβει. Εδώ λοιπόν τι έχει γίνει, είπαμε ότι αυτό το ζευγάρι έπρεπε να είναι μαζί. Μας έχει βγει και στο παρελθόν αρκετές φορές αυτή η πληροφορία. Μπήκανε άλλα πρόσωπα ανάμεσά σας που ήταν σε λάθος στιγμή ή βρίσκεστε πάντα σε λάθος χρόνο, που σημαίνει ότι φτάνετε κάθε φορά που συναντιόσαστε μέχρι την πηγή και δεν πίνετε νερό. Και τώρα φαίνεστε εσείς ο κλέφτης, φαίνεστε ότι μπαίνετε να κλέψετε την ευτυχία του παιδιού του, ξέρεις, πιάνει αυτό το κομμάτι εδώ και η αλήθεια είναι ότι κοινωνικά έτσι φαίνεται, κοινωνικά. Ενεργειακά δεν είναι έτσι. Ενεργειακά θα έπρεπε να είστε μαζί. Καταλαβες. Δηλαδή και άλλοι έχουν παντρευτεί και δεν είναι ευτυχισμένοι στο γάμο τους και μπορεί να αφήσανε μία αγάπη που μετά να τη ξανασυναντήσουν στο μέλλον. Με καταλαβαίνεις πώς το λέω. Οκ, ωραία. Πάμε στον ήλιο τώρα που θέλει ο ήλιος, το σύμπαν θέλει να σας φέρει τον έναν στον άλλον κοντά και να ξεκαθαρίσουν όλα αυτά
που βιώνετε. Για να δούμε εδώ τι θα γίνει. Ναι, βλέπεις, θα φανερωθούν και πέφτει πάνω η τύχη. Δηλαδή ότι από εδώ το θέλεις, από εκεί το θέλεις, είναι σου λέω σαν να πληρώθηκε το κάρμα, ειδικά του πατέρα, και ειδικά αν είχε σχέση με το εξωτερικό ο πατέρας. Για να δούμε πάνω στα 6 κύπελα για την επανασύνδεση τώρα, για τη σύνδεσή σας και να το δείξετε και στον κόσμο αυτό, έτσι, δηλαδή να γίνει μια επανασύνδεση που να τη μάθει τώρα πια αυτή τη φορά όλος ο κόσμος. Εδώ τι βγαίνει, για να δούμε. Εδώ δείχνει ακριβώς την επικοινωνία, μια επικοινωνία, ένα μήνυμα που σου έχω αναφέρει ένα τηλέφωνο, μηνύματα και τηλέφωνο και τα δύο μαζί. Σου έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές όμως για αυτό το μήνυμα, ότι δεν είναι απλά ένα μήνυμα. Είναι ένα συμβόλαιο ζωής που έχετε, καρμικό συμβόλαιο ζωής που έχετε εσείς οι δύο. Καταλαβες, δηλαδή δεν είναι τυχαία ενέργεια αυτή και αυτό το άτομο το νιώθει αυτό το πράγμα. Πάμε να δούμε στον άσο των κυπέλων. Ο άσος των κυπέλων φυσικά είναι και τα μηνύματα, είναι ο γάμος, είναι η δέσμευση, είναι συναισθηματική αφύπνιση. Για να δούμε εδώ πάνω τι πέφτει. Δεν έλεγα και τίποτα άλλο. Ενώ είστε παντρεμένοι ή είναι παντρεμένος με άλλους, σας βγάζει γάμο, 2 φορές τον έβγαλε. Φαντάσου. Και είστε και χωρισμένοι περισσότεροι, δεν είστε καν μαζί. Σου είπα για τον άσο των κυπέλων ότι είναι γάμος, είναι δέσμευση. Εσείς έχετε δέσμευση που έπρεπε να βιώσετε όλο τον πόνο για να καταφέρετε να είστε μαζί. Αυτή είναι η δέσμευσή σας λοιπόν, αυτό είναι το δώρο που κάποια στιγμή θα το δεχτούν ένα παιδί, τα παιδιά σας. Πάμε να δούμε με τα 8 κυπέλα που είπαμε ότι προσπαθεί αυτός ο άνθρωπος να ισορροπήσει. Βλέπεις όπως ο ερημίτης που κρατούσε το φανάρι, έτσι το κρατάει και αυτός τώρα, να βρει μέσα του τι θέλει για σένα που περιμένεις και έχεις προσδοκίες. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Πάλι το σύμπαν σας θέλει μαζί. Τι γίνεται. Είναι πραγματικά συγκλονιστικό. Είναι από τις λίγες φορές που απαντάει για ένα τέτοιο ζευγάρι τόσο έντονη ενέργεια. Πάμε να δούμε στα 10 ξύφη. Εδώ είναι σαν να λέει ότι σε πρόδωσα στο παρελθόν, δεν θέλω να σε προδώσω τώρα. Στο τώρα σαν να νιώθει τύψεις, δεν ξέρει τι να κάνει, το βάρος που σηκώνει είναι πάρα πολύ. Αλλά δεν θέλει να σε χάσει, γιατί καταραίει λέει όταν σε χάνει, όπως και εσύ. Όταν είστε μακριά δεν μπορείτε. Και τέλος πάντων έχει κουραστεί όλη η ιστορία σας, έχετε κουραστεί εσείς, έχει κουραστεί αυτός και γι' αυτό πρέπει να πάρθουν οι αποφάσεις. Για να δούμε πάνω στα 10 ξύφη. Όταν βγαίνουν τα 10 ξύφη, ειδικά στο μέλλον, έχει να κάνει με το ότι τελειώνει η προδοσία, δηλαδή φεύγουν αυτά τα 10 ξύφη από πάνω σας, τελειώνει όλο αυτό, αυτό είχε συμβεί στο παρελθόν, τώρα φεύγουν τα 10 ξύφη. Και φεύγουν τα ξύφη και έρχεται αυτός, δες τι ωραία στο λέει. Και με το αστέρι είπαμε ότι έχετε κάνει τις ευχές σας. Είναι για κάποιους, είπαμε το αστέρι, σαν να αυτό το ζευγάρι για να καταφέρει να είναι μαζί, σαν να γίνει ένα θαύμα. Έτσι το περιγράφει το άνοιγμα. Αυτό ακριβώς γίνεται. Θα γίνει ένα θαύμα για να καταφέρετε να είστε μαζί. Βλέπεις εδώ οι σκιές σας έχουν μείνει. Για να δούμε. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Ακριβώς θα ενωθεί, θα γίνει μια συμφωνία, υπάρχει και μια άειλη άτυπη συμφωνία από το κάρμα σας και με τους 3 ράβδους είπαμε ότι είναι μια στιγμή που θα πρέπει να αποφασίσετε, θα πρέπει να δείτε τι θα αφήσετε πίσω, τι θα πάτε στο μέλλον σας, εντάξει, γιατί είπαμε ότι είναι καρμικό σας αυτό. Και το καρμικό, ακριβώς, κλείνετε τους κύκλους σας. Καρμικό, και μπορεί να το ξέρεις από το 2019. Καρμικό σημαίνει, είπαμε, ότι περιληπτικά, ότι είναι ένα ζευγάρι που είχε κακουχίες, πλήρωσε ένα κάρμα και μπορεί να το πλήρωσε απανωτά αρκετές φορές, να συναντήθηκε, να χώρισε, να συναντήθηκε, να χώρισε κτλ. Έγινε όλο αυτό παίρνοντας τα μαθήματα, καταλαβαίνοντας και οι δυο σας ότι πρέπει να είστε μαζί, το πρέπει έχει να κάνει με την ευτυχία, όχι αναγκαστικά. Πρέπει, εντάξει. Και έτσι λοιπόν κλείνει ένα τεράστιο λάθος που είχε γίνει στο παρελθόν, μια τεράστια
κατάσταση που λάθος που είχε ξεκινήσει από την πλευρά του πατέρα ή του δικού σου ή του δικού του. Περισσότερο θα βγάλω ότι είναι από την πλευρά του κοριτσιού ο πατέρας, η λάθος ενέργειά του. Δεν ξέρω τι έχει κάνει, ιδιαίτερα ξαναλέω, εάν εμπλέκεται με το εξωτερικό, πήγαινε στο εξωτερικό, είχε συνδεθεί με κάποιο άτομο από το εξωτερικό και τέτοια. Δείχνει πολύ ανώριμη στο παρελθόν ενέργεια και από την άλλη μπορεί να τον είχες και πρότυπο το μπαμπά που όλοι τον έχουμε, όλα τα κορίτσια. Και αυτό λίγο να είχε διαλυθεί, δηλαδή να έφυγε, να σας εγκατέλειψε και μία τέτοια ιστορία βγάζει εδώ σε ό,τι αφορά τον δικό σου γονιό. Λοιπόν, άρα αυτός σκέφτεται ότι θέλει να έρθει κοντά σου. Νιώθει τυχερός που μπήκε στη ζωή του. Και εσύ το ίδιο βλέπεις μπροστά σου τις προσδοκίες και ζητάς από το σύμπαν να σε βοηθήσει. Και εσύ τύχη βγάζεις τώρα πια, θα μου πεις το πλήρωσε ακριβά. Ναι, μαζί σου, αυτό σου λέω, το πλήρωσες πολύ ακριβά. Όμως είπαμε ότι διανύουμε ένα διάστημα που θα πάρθουν αποφάσεις και όχι μόνο από σένα, θα πάρθουν αποφάσεις άνωθεν και θα το δεις με ποικίλους τρόπους αυτό στη ζωή σου. Εμείς είπαμε όμως μιλάμε για τα ερωτικά μας εδώ και δείχνει ότι με 1, 2, 3, 4, 5, 6 κάρτες ότι αυτό το ζευγάρι πρέπει να είναι μαζί. Και θα είναι μαζί γιατί το θέλει το σύμπαν. Είναι η καρμική σας στιγμή αυτή τη στιγμή, αυτό το χρονικό διάστημα με δέσμευση. Και όπως καταλαβαίνεις αυτό το ζευγάρι θα είναι μαζί για πάντα από εδώ και πέρα. Δηλαδή θα καταφέρετε το ακατόρθωτο που σε άλλη περίπτωση ούτε καν θα το πίστευε, όχι εσείς, ούτε εγώ, ούτε κανένας μας. Εδώ θα γίνει κάτι ακατόρθωτο. Αρχικά δυναμώνει πολύ το αγόρι της υπόθεσης, πάρα πολύ. Δεύτερον, εσείς ενώ είχατε περάσει πολλά στάδια σκαμπανεβάσματα με πιο κυρίαρχο την ανασφάλεια για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, τώρα βρίσκεστε κι εσείς και λέτε, είναι σαν να λέτε, εντάξει, ό,τι ήταν να κάνω το έκανα, ας με διεκδικήσει αυτός, ας κάνει κινήσεις αυτός και τότε θα γίνει όλο αυτό. Αυτό το άτομο λοιπόν όταν νιώσει ότι έχεις κάνει τα πάντα και ενεργειακά είναι ισχυρός, παίρνει τα μπογαλάκια του εδώ πέρα και έρχεται. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε εγγραφή, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Μια που λέω το ίδιο όνομα θέλω να προσέχετε λίγο γιατί παίρνουν πάρα πολύ, όπως από όλους, αλλά εγώ θα πω τα δικά μου φυσικά, παίρνουν τα βίντεο μου, παίρνουν την ονομασία, κάνουν καινούρια social. Δεν είμαι εγώ δεν στέλνω αρχικά σε κανέναν, δεν ακολουθώ κανέναν, για να ξέρετε, δεν είμαι εγώ, άμα δεις να σε ακολουθεί κάποιος δεν είμαι εγώ, αν σου στείλει κάποιος δεν είμαι εγώ, με τα δικά μου ονόματα λέω, έτσι, με το δικό μου όνομα και με τα δύο κανάλια. Επειδή γίνεται πάρα πολύ συνέχεια, αλλά τώρα δεν ξέρω τι τους έχει πιάσει, δεν ξέρω ακριβώς τι τους έχει πιάσει, να ξέρεις ότι αυτό που γίνεται δεν είναι αληθινό, είναι κοροϊδία και η χειρότερη κοροϊδία είναι που λένε ότι θα κάνουμε εξόρκια και τέτοια για να σου φέρω τον άνθρωπό σου κτλ. Δεν είμαι εγώ. Δεν υπάρχει πιθανότητα εγώ να ασχοληθώ με κάτι τέτοιο. Άμα θέλεις να ασχοληθείς εσύ ασχολήσου, αλλά εγώ δεν είμαι εκεί που απευθύνεσαι, εντάξει, να προσέχεις πάρα πολύ, γιατί είναι και αρκετά τα χρήματα από ό,τι ακούω και βλέπω ότι την έχει πατήσει αρκετός κόσμος. Μέσα στον πόνο του ο άλλος προσπαθεί και βρίσκει εύκολες λύσεις. Εύκολη λύση εδώ δεν υπάρχει. Η λύση είναι δύσκολη, είναι ο πνευματικός και κανένας άλλος δεν μπορεί να σε βοηθήσει, να το ξέρεις. Τα έχω πει άπειρες φορές. Κουραστική, ναι, αλλά πώς θα γίνει. Εντάξει, και δεν υπάρχει σε καμία περίπτωση να είμαι εγώ αυτή που θα σου στείλει. Γιατί δεν θέλω, αλλά για ακριβώς για αυτούς τους λόγους δεν στέλνω εγώ. Θα πεις πού να στείλω, να πω τι, σε καμιά περίπτωση, εντάξει. Ακολούθησέ με λοιπόν σε αυτό το κανάλι, κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 το βράδυ ανεβαίνει βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να τα δεις
και γίνονται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, πάτα το like σου είπαμε, το hype, βέβαια, και κάνε και το σχολιασμό σου, γιατί τα κάνουμε όλα αυτά για να ανεβαίνει το βίντεο, να το βλέπει περισσότερος κόσμος που μπορεί να χρειάζεται να ακούσει κάτι. Όχι για να γυρίσει ο άνθρωπος του, για να δυναμώσει. Είπαμε αρκετές φορές ότι όλα γίνονται για το να δυναμώσω, να έρθω στη δύναμή μου, ώστε όταν είμαι στη δύναμή μου μπορώ να καταφέρω βουνά να μετακινήσω. Με αυτή την έννοια τα λέμε, εντάξει. Σας ευχαριστώ θερμά, να προσέχετε τον εαυτό σας.